είδες πως έχει πάρει τα πάνω του πατέρα σου? Αυτό το σκυλί κάνει θαύματα. Το βλέπω. Δεν σας έχω ξανακούσει να λέτε τόσα μπράβο. Τι με κοιτάς? Εμένα ζήτημα να μου έχετε πει 3 φορές μπράβο στη ζωή μου. Τώρα από πού μας ήρθε αυτό? Ισχύει ή δεν ισχύει? Έχεις παράπονο? Τόσες θυσίες έχουμε κάνει για να σε μεγαλώσουμε. Τι θυσίες, μαμά? Α, τρόπος του λέγει. Τι θες τώρα, παιδί μου? Την οικογένεια δεν τη διαλέγουμε. Σωστά. Σε αυτό σταθήκαμε όλοι μας άτυχοι. Τι έχεις πάθει, παιδί μου, σήμερα? Γιατί ψέματα λέω? Χαίρεσαι που με γιος ή ντρέπεσαι? Αλίμονο τώρα. Ποια μάνα δεν έχει νιώσει ντροπή για το παιδί της?